Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε στην Αθήνα. Βρισκόμαστε στην Craft, την πρώτη ελληνική μικροσυθοποιία, και εγώ είμαι ο Στέφανος ο Μπαρμπερόπουλος. Είμαι ο διευθυντής παραγωγής και θα σας ξεναγήσουμε στο μικρό μας ζυθοποιείο. Η Craft ξεκίνησε από το 1997 με δύο εστιατόρια ζυθοποιία, μια πρωτοποριακή ιδέα για την Ελλάδα, και το 2003 ουσιαστικά δημιουργήθηκε αυτός ο χώρος, αυτή η παραγωγική εγκατάσταση, όπου παράγουμε μπύρες σε βαρέλι και μπύρα πλέον σε μπουκάλι από πέρσι. Η δυναμικότητά μας έχει φτάσει πλέον τα 20.000 εκατόλιτρα και παράγουμε 6 διαφορετικούς τύπους μπύρας. Παράγουμε Pils, παράγουμε Lager, παράγουμε καπνιστή μπύρα, ίσως μια πρωτοποριακή ιδέα για την Ελλάδα. Παράγουμε δύο σκούρες μπύρες, μια κόκκινη και μια μαύρη, και φυσικά την πασίγνωστη Weiss Beer. Για να παράγουμε τις μπύρες μας χρησιμοποιούμε ποιοτικά υλικά, τα οποία προέρχονται κυρίως από το εξωτερικό. Η βίνη μας προέρχεται κυρίως από τον Bamberg της Γερμανίας, όπως και ο Λυκίσκος, όπου έρχεται από την περιοχή Hallertau, από τη Τσεχική Δημοκρατία, και φυσικά μια ποιότητα από την Αμερική, που είναι το πασίγνωστο Cascade, όπου χρησιμοποιούμε στις κόκκινες μπύρες. Η μαγιά μας προέρχεται από τα καλύτερα και γνωστότερα εργαστήρια μαγιάς που βρίσκονται στην Ευρώπη και στην Αμερική, και φυσικά χρησιμοποιούμε πάντα ποιοτικές μεθόδους παραγωγής.